Και πάμε να κάνουμε έτσι ένα αισθηματικό άνοιγμα, έτσι, γιατί βρισκόμαστε στην εκπνοή του μήνα Φεβρουαρίου. Οπότε, αισθηματικό άνοιγμα για εσένα, μήνυμα από την τράπουλα για εσένα, συναισθηματικές εξελίξεις, έτσι, την τελευταία εβδομάδα του Φεβρουαρίου. Ένα λεπτάκι λίγο. Ωραία. Για να δούμε λιγάκι τι πρέπει να προσέξουμε, τι πρέπει να διαχειριστούμε, πώς πρέπει να αναθεωρήσουμε κάποια πράγματα, έτσι, και πάντα με γνώμονα το καλό και πάντα με στόχο την αυτογνωσία, την συναίσθηση του εαυτού μας. Πάμε να δούμε λιγάκι πώς κλείνει συναισθηματικά αυτός ο μήνας, τι να περιμένω, τι να μην περιμένω, πώς μπορώ να διαχειριστώ πράγματα, πώς μπορώ να πάω παρακάτω ή να κάνω μια παύση προς το παρόν, έτσι, λιγάκι να πάρω το χρόνο μου, αλλά αυτός ο χρόνος πρέπει να λειτουργήσει ευεργετικά, κολλάω, δεν κάνω μοντάζ στα βίντεο, ευεργετικά υπέρ μου, θετικά υπέρ μου, το καταφέραμε. Πάμε να δούμε λιγάκι. Συναισθηματικές εξελίξεις την τελευταία εβδομάδα την οποία διανύουμε. Καστανομελάχρινος ο φίλος μου ή μελαχρινός. Εδώ πέρα βλέπω ότι βρίσκεται σε μια μεγάλη ερωτική απογοήτευση και στασιμότητα. Αυτό έχει γίνει πάρα πολύ έντονο κυρίως τον τελευταίο μήνα, δηλαδή το μήνα τον οποίο διανύουμε. Βλέπω ότι έχεις γυρίσει πλάτη, το ασχολείσαι πάρα πολύ έντονα όσον αφορά τα βιοποριστικά σου. Άρα, μπορεί να δουλεύεις, πρόσεξε λιγάκι, να μην κάνεις κάποιο επεισόδιο μανίας, δηλαδή να μην είναι μόνο αυτό και τίποτα άλλο, να φροντίζεις να ξεκουράζεσαι, διότι βλέπω ότι έχεις γυρίσει πλάτη σε όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί. Παίρνεις το χρόνο σου, απλά αυτός ο χρόνος θέλω να είναι και λειτουργικός υπέρ σου. Τι εννοώ? Το να κάθομαι να παίρνω το χρόνο μου και να περιμένω, Θεέ μου, σύμπαν, πέσε πίτα να σε φάω, δεν γίνεται αυτό το πράγμα, διότι θα μείνει έτσι στην αιωνιότητα. Προσοχή, γιατί είναι παγίδα. Παίρνω το χρόνο μου σημαίνει ότι ξεκουράζομαι, φροντίζω εμένα έτσι ώστε αμέσως την κατάλληλη στιγμή να κάνω έτσι ένα βήμα, διότι βλέπω ότι ασχολείσαι πάρα πολύ έντονα με τα εργασιακά, έτσι, κάποιο θέμα οικονομικό, κάποια εξέλιξη θετική στα εργασιακά, την οποία βλέπω ότι δεν την πολύ χαίρεσαι, γιατί έχεις πέσει τόσο πολύ. Προσπάθησες και έκανες τα πάντα. Η κοπέλα αυτή είναι ανοιχτόχρωμη σιταρένια, έτσι, όμορφη κοπέλα στα χαρακτηριστικά. Βλέπω εδώ πέρα ότι έχεις κάνει κάποιες κινήσεις, έχεις κάνει κάποια ερωτική εξομολόγηση, κάποια δήλωση όσον αφορά τη βέρα ή τη σχέση στο αναμεταξύ σας, και εδώ πέρα βλέπω έτσι ότι είστε και οι δύο πίσω πλατημένοι, δηλαδή ότι δεν υπάρχει κάποιο είδους επικοινωνία, είτε υπάρχουν καθυστερήσεις, είτε αυτό που περίμενες εν τέλει έχει να βαγίσει εν μέρη. Αλλά από την άλλη πλευρά, αφετέρου βλέπω εδώ πέρα κάποιο πρόσωπο που ίσως έβαλε κάποια λόγια στο αναμεταξύ σας, είτε βλέπω κάποια πράγματα έτσι τα οποία είναι λιγάκι μυστήρια, μου φαίνονται και σκοτεινά, έτσι, από την πλευρά της ενέργειας, διότι βλέπω άσχημη αρνητική ενέργεια και σκέψεις, οπότε έχουν πέσει κάποια λόγια πίσω από την πλάτη σου και έχεις αδικηθεί δυστυχώς. Έτσι, εδώ μου βγαίνει ένα μπέρδεμα, κάτι είδους σαν κουτσομπολιά, κάποια λόγια έτσι που εν τέλει ισχύουν ή δεν ισχύουν, έτσι. Η ενέργειά σου έχει να κάνει κοντά σε πράσινο ή νερό ή και το αντίθετο. Η άλλη ενέργεια εδώ πέρα μου βγαίνει ότι είσαι μια ανοιχτόχρωμη, έτσι. Για ομόφυλα και τερόφυλα ζευγάρια ισχύει ακριβώς το ίδιο, έτσι.
Βλέπω ότι είσαι μια ανοιχτόχρωμη, βλέπω ότι το τελευταίο πεντάμινο πάρα πολλά δάκρυα, ερωτική απογοήτευση, ένας χωρισμός, άρα συναισθηματικές εξελίξεις στην παρούσα χρονική στιγμή είναι στάσιμες, διότι βλέπω ότι δεν είσαι και τόσο καλά, βλέπω κάτι ψυχικό που έχει γίνει σωματικό, έτσι και σε έχει επηρεάσει λίγο, πρέπει λιγάκι να βρεις τον εαυτό σου, έχεις γυρίσει πλάτη στα πάντα. Άρα βλέπω ότι και μειωμένη τη λειτουργικότητά σου για εργασία, είτε σκοπεύεις να πάρεις κάποια άδεια, είτε βλέπω κάποια αναρωτική κτλ. Εύχομαι σε καλό, να μην διαβάσω τέτοιο σχόλιο ότι ναι, είμαι άρρωστη ή κλινήρης, διότι από την ερωτική αυτή απογοήτευση η οποία υπάρχει το τελευταίο χρόνο ήταν το πικ το κερασάκι στην τούρτα. Η κατάσταση είναι συναισθηματικά περίπλοκη. Εδώ πέρα βλέπω ότι έμαθες κάποιες ειδήσεις ή έφτασε ένα διάστημα το οποίο έχει γίνει μια στροφή και μια μεταβολή στην ενέργεια όσον αφορά τους καυγάδες που είχατε, όσον αφορά τη συναισθηματική αστάθεια η οποία είχατε λόγω των καυγάδων, όπως είναι πάρα πολύ λογικό, και λογική εξέλιξη των πραγμάτων επί του πρακτέου. Τα εμπόδια τα συναισθηματικά φουσκώμανα με ένα μπαλόνι, το φουσκώνουμε και έσκασε, έκανε ένα μπαμ. Τώρα, αυτό είναι καλό, διότι όταν πέφτουμε ψυχολογικά, θα πέφτουμε. Αυτό με ανησυχεί. Όταν πέφτουμε και πιάνω πάτωσα, δεν πάει άλλο πιο κάτω, τότε θα κάνω ένα reset, τότε θα κάνω μια επανεκκίνηση και θα ζητήσω βοήθεια, χύψη βοήθεια, έτσι, και θα αρχίσω σιγά σιγά να ανεβαίνω. Και επειδή εδώ αυτή η κατάσταση έχει πιάσει πάτο και ήταν πάρα πολύ μπερδεμένη συναισθηματικά, έχεις ζητήσει ψυχοθεραπευτική συμβουλευτική και πάρα πολύ καλά έκανες, διότι η ψυχοθεραπεία εστιάζει, η ψυχολογία είναι η επιστήμη η οποία κάνει focus σε θετικές σκέψεις, ενώ δουλεύει σε δεξιότητες και τεχνικές, με στόχο και σκοπό να υπάρχουν αυτές οι θετικές σκέψεις, άρα να έχεις το πλήρη έλεγχο των συναισθημάτων και των σχέσεων. Πας πάρα πολύ καλά, ένα ξεκαθάρισμα έχει γίνει ή σκέφτεσαι να κάνεις επάνω σε δρόμο, διότι είσαι και λίγο έτσι εγωιστής ή είτε αγόρι είτε κορίτσι και θες να βάλεις εσύ την τελευταία πράξη, έτσι, την τελευταία εδώ τελεία στο θέμα το συναισθηματικό, και θα γίνει αυτό και θα γίνει σε βάθος χρόνου τον επόμενο μήνα, γυρίως στα μέσα του μήνα η μία ενέργεια. Έτσι, η άλλη ενέργεια εδώ πέρα μου λέει ότι έμαθες άσχημα πράγματα για τον ανοιχτόχρωμο, το τοξικό, το χειριστικό άνθρωπο, τον οποίον είχες δίπλα σου και εν τέλει για καλό χώρισες. Φρόντισε το μέσα σου εδώ να πάρει λίγο ανάσα, κάνε λίγο το διαλογισμό σου, χαλάρωσε λίγο, κάθε εμπόδιο για καλό, είσαι εδώ αυτή τη στιγμή, αυτό ήταν η αφορμή για να βρεθείς κάπου αλλού και θα βρεθείς κάπου αλλού, διότι πιστεύεις πάρα πολύ στον εαυτό σου ότι θα τα καταφέρεις και δεν μένεις στα λόγια, διότι τα κάνεις πράξη. Πάμε λιγάκι και στην άλλη ενέργεια να δούμε πώς θα ολοκληρωθούν οι ενέργειες αυτή την εβδομάδα. Εδώ πέρα μου βγαίνει ότι θα γίνουν πάρα πολλά ξεκαθαρίσματα. Κάθε κατεργάρης θα πάει στο πάγκο του, παιδιά, εκεί πέρα έξω. Ό,τι ήταν να γίνει έγινε. Βλέπω ότι γίνεται κάποιο ξεκαθάρισμα και πάρα πολύ γερό ξεκαθάρισμα. Έχασες κάποιον άνθρωπο. Μια κηδεία μου βγαίνει εδώ πέρα, ένας αποχωρισμός, δεν θέλω να το αναλύσω το συγκεκριμένο θέμα, φεύγει. Συναισθηματικά εμπόδια, έτσι, ή μεγάλος ψυχικός πόνος μετά από σπασμένες βέρες. Συναισθηματικά κλείνει αυτή η εβδομάδα, βλέπω, μετά από συναντήσεις τις οποίες είχες με το πρόσωπο το οποίο σε ενδιαφέρει. Είπατε κάποια πράγματα, δεν είδες κάποιες αλλαγές επί του πρακτέου, οπότε βλέπω ότι είσαι συναισθηματικά ευάλωτη και βλέπω ότι είσαι και παγωμένη, οπότε πρέπει να περάσεις το στάδιο τώρα της αποδοχής μετά το στάδιο του θυμού. Έχεις ένα φιλικό πρόσωπο δίπλα σου το οποίο σε ενδιαφέρει και είναι ο απομηχανής θεός σου στην προκειμένη περίπτωση, στο συναισθηματικό κομμάτι. Λοιπόν, πάγωσες τόσο πολύ
που βλέπω κάποιες αλλαγές. Θες να κάνεις μια καινούργια αρχή ερωτική και θα έχει αυτό εξέλιξη, αλλά όχι τώρα στην παρούσα χρονική στιγμή. Πρώτα πρέπει να βρεις το μέσα σου. Εδώ πέρα βλέπω ένα παλικάρι που ξεκινάει μια καινούργια σχέση, είναι ανοιχτόχρωμος, καστανόξοδος σταρένιος και κλείνει η εβδομάδα πάρα πολύ όμορφα και καλά. Ξεκαθαρίσματα και